Θέλω κι άλλο μιούνι, ρε. Έλα. Άνοιξε. New safe zone highlighted. Ανοίξουμε όλοι. UAV beginning flyover. Μαλάκα, είχε βγει ο τύπος. Down. Ωραίος. Κι ο άλλος είναι από εδώ δεξιά. Πάω να πιέσω, guys. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Εδώ μόνος του. Ένας. Σπασμένος. Gas is moving. Get in the safe zone. Εδώ πίσω είναι. 3 άτομα έχουν μείνει. 2 με έναν. Tossing a frag. 2 με έναν, απλωθείτε. Ή πηγαίνετε μαζί καλύτερα.